Θα ήθελα εκ των προτέρων να ευχαριστήσω τους ομιλητές μας, τον κύριο Γιώργο Αλβέρτη, τον κύριο Βασίλη Πιλάρο, τον πατέρα Μαρκοφόσκολο και τον κύριο Νίκο Φλωράκη. Και φυσικά την κυρία Κορονία Μακρύβη, η οποία είναι κατά ένα μέρος η συγγραφέας αυτού του βιβλίου. Κατά ένα άλλο, είμαστε εμείς οι όλοι η επιχείρηση, εγώ, ο πατέρας μου και πολλοί κόσμοι. Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω τους ομιλητές μας που δέχτηκαν χωρίς δεύτερη σκέψη την πρόσκληση για να παρίστανται απόψε εδώ μαζί μας. Ευχαριστώ επίσης όλους τους ανθρώπους που με βοήθησαν να συλλέξω τις πληροφορίες που χρειαζόμουν. Δεν θα αναφέρω ως ονόματα, διότι είναι όλοι γραμμένοι εντός του βιβλίου. Φυσικά, δεν μπορώ να μην ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους στην επιχείρησή μας και ιδιαιτέρως τα κορίτσια του λογιστηρίου που εδώ και μήνες μου συμπαραστάθηκαν με τον καλύτερο τρόπο, με υπομονή και δίνοντας το κουράγιο για να φτάσω στην ολοκλήρωση αυτού του πονήματος. Θα σας διαβάσω λοιπόν ένα κείμενο που έγραψα και περιέχεται στο βιβλίο στις πρώτες σελίδες. Χρώματα και αρώματα της τίνου. Άραγε τι να σημαίνει ο τίτλος. Χρώμα μπορεί να είναι η ίδια η φύση. Τα δέντρα που τα χτυπά ο βοριάς, τα λουλούδια με τα πολύχρωμα άνθη τους, τα βουνά με τις πηγές τους που αναβλύει κρυστάλλινο νερό, οι ξερολιθιές που τόσο χαρακτηρίζουν το τηλιανό τοπίο, τα όμορφα και γραφικά χωριά με τις προσκοπηλισμένες μπουγάδες απλωμένες στις βεράντες και τα καλωμένα πλαγόστρωτα σοκάρια, τα κάτασπρα ξοκλήσια που σαν περιστεράκια στέκονται σε κάθε πλαγιά και απόκρημνο βράχο. Χρώμα μπορεί να είναι και άνθρωποι που ζουν στις ομορφιές της φύσης, που καλλιεργούν τη γη και φροντίζουν τα ζώα και περπατούν στα δύσβατα μονοπάτια της και τις μιλούν και κάθε φορά που τους δυσκολεύει η ζωή κάνουν ένα βήμα πιο κοντά στον Θεό. Το χρώμα όμως αδιαμφισβήτητα τέρμει τους οφθαλμούς του ανθρώπου. Δεν θα μας ήταν τόσο ευχάριστο να μιλάμε για τις ομορφιές της φύσης και τις καλοσύνες του ανθρώπου, αν δεν βάζαμε και λίγο άρωμα στη χρωματιστή εικόνα. Το άρωμα από το θυμάρι, τη ρίγανη, τη λεβάντα που είναι κατάμεστος ο τόπος από τα αυτά, το άρωμα από το φραγκόσικο μόλις το καθαρίσεις, το άρωμα από το λιβάνι που καίει σολάκια τον τόπο, όπου και αν στρέψεις το κεφάλι σου, όλες τις εποχές του χρόνου, το άρωμα της κουζίνας των νοικοκυριών, τη φρουτάλια, το τηγανιτό μπακαλιάρα, την ομελέτα με τη διάσημη ελληνάρα, τα κεφτεδάκια, τη φρεσκοκομμένη αγροντομάτα στολισμένη με την κάπα και το γρίτανο, τις ντομάτες και το κονάκι που γράμμονται στις αυλές των σπιτιών για να λιαστούν και να γίνουν. Άλλο είναι ένα τραπέζι με φίλους που είναι ικανοποιημένοι ακόμα και με το πιο απλό μενού, που ξαφνικά θα πιάσουν τις κιθάρες και το τραγούδι και που φεύγοντας θα σου υποσχεθούν ότι
αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής τους, αλλά και ένα μέσο για να επιβεβαιώσουν την κοινωνική τους συνοχή και να τονώσουν την τοπική και πολιτιστική τους αυτοπεποίθηση. Ενώ για τους επισκέπτες, εκτός της χαράς, της διασκέδασης, τα πανηγύρια είναι ένα μέσο για να ξανάρθουν σε επαφή με την κοινοτική ζωή, να ξαναζήσουν έστω και περιστασιακά μια ζωή γεμάτη αλληλεγγύη, συνεργασία και θρησκευτικό συναίσθημα. Παλαιότερα, τα πανηγύρια ήταν μια ευκαιρία ξενιασιάς και σύντομης απόδρασης από τη σκληρή και κοπιαστική ζωή που ζούσαν οι άνθρωποι. Στη σημερινή εποχή, τα πανηγύρια αποτελούν τη λιδία λίθο της κοινωνικής συνοχής. Όσο ο κόσμος σειράει στα πανηγύρια, οι δεσμοί της κοινωνικής συνοχής παραμένουν ισχυροί και ανεπηρέαστοι από τις ειρήνες της παγκοσμιοποίησης. Τα πανηγύρια αποτελούν μια μορφή συλλογικής δράσης με απότερο σκοπό την ικανοποίηση μιας βαθύτερης θρησκευτικής αλλά και κοινωνικής ανάγκης. Μέσα από τα πανηγύρια δημιουργούνται κοινά βιώματα για τους συμμετέχοντες με αποτέλεσμα να σφυριλατείται μια κοινή συνείδηση. Το πανηγύρι είναι μια κοινωνία μέσα στις εισαγωγικά για τους πιστούς. Ένας κοινός τρόπος σκέψης και δράσης που έχει ως αφετηρία τη γιορτή ενός Αγίου. Ο ενωτικός ρόλος των πανηγυριών αποτελεί το αντίδοτο στις σημερινές κύβδηλες και υποκριτικές ανθρώπινες σχέσεις. Η συνύπαρξη και η κοινή δράση των πιστών στα πλαίσια του πανηγυριού αναζωογονούν τις ανθρώπινες σχέσεις. Η τριβή που δημιουργείται από το αντάμωμα των ανθρώπων δημιουργεί μια κοινή κοινωνική συνισταμένη. Εν ολίγης, η έννοια της κοινωνίας βρίσκει το πραγματικό της περιεχόμενο μέσα από τα πανηγύρια. Η αναθέρμανση των κοινωνικών σχέσεων επιτυχάνεται μέσα από το ίδιο το τελετουργικό. Την παραμονή της γιορτής τελείται η λειτουργία του Εσπερινού, ενώ ανήμερα τελείται η κυρίως λειτουργία. Ο κτήτορας της Εκκλησίας επιστρατεύει όλες τις δυνάμεις του ώστε να εξυπηρετήσει τους πιστούς που θα προσέλθουν. Η προσφορά φαγητού, έφημου με πανάρχιες ρίζες, αποτελεί αναπόσπαστο τμήμα κάθε πανηγυριού. Αν θέλαμε να εμβαθύνουμε στη σημασία του πανηγυριώτικου τραπεζιού, θα λέγαμε το εξής. Το τραπέζι του πανηγυριού λειτουργεί ως μια τράπεζα ισότητας, αντίστοιχη με αυτή του μυστικού δείπνου. Γύρω από την κοινή τράπεζα καταργούνται οι κοινωνικές διακρίσεις και η έννοια της κοινοκτημοσύνης αποκτά πραγματικό περιεχόμενο. Εν ολίγης, ο ένας πλέει στον άλλον, ανεξαρτήτως κοινωνικής και οικονομικής προέλευσης, θα φάνε το ίδιο φαγητό και θα πιούν το ίδιο κρασί. Αποτελεί λοιπόν μια κοινωνική ανάγκη να βρεθούν όλοι γύρω από ένα τραπέζι, να μιλήσουν, να γελάσουν, να πιούν, να ανταλλάξουν ευχές. Γενικότερα να κάνουν ό,τι δεν κάνουν οι άνθρωποι των μεγάλων πόλεων. Τι δεν κάνουν, δεν μοιράζονται στιγμές, ζουν μόνοι. Οι ατελείωτες ώρες εθελοντικής εργασίας και η ομαδική δουλειά για την προετοιμασία του φαγητού και των διαφόρων τελετουργιών χαλιφθώνουν την αίσθηση του ανήκειν σε μια κοινότητα. Ανιδιοτέλεια, δώσιμο χωρίς αντάλλαγμα και αλληλεγγύη αποτελούν τα απαραίτητα εφόδια για να συμμετάσχεις σε ένα πανηγύρι. Τα πανηγύρια παλαιότερα ήταν ο μοναδικός και αποκλειστικός τρόπος διασκέδασης των κατοίκων. Μαζί φυσικά με τους γάμους και τα βαφτίσια. Αξίζει να σημειώσουμε ότι τα παλαιότερα χρόνια, πέρα από την πίστη, τη λατρεία προς τον τοπικό Άγιο, αμέσως μετά ο κυριότερος ρόλος των πανηγυριών ήταν αυτός της
στο χθες πήγε ο νους μου όταν και με την κυρία Κορονή αλλά και με τον Μανώλη είχαμε συζητήσει για τον αριθμό των εκκλησιών της Τύρου. Και πράγματι στα 1974 ή 1975 άλλη μια τέτοια συζήτηση είχα κάνει με τον Μακαρίτη, τον Γιώργο Τοδόρισα, ετοίμαζε το βιβλίο του «Εκκλησίες και προσκυνήματα της Τύρου». Εκείνος μου ζήτησε, είχε απευθυνθεί πριν μου στο Μακαρίτη τον επίσκοπο Ιωάννη Περί και απευθυνθεί σε εκείνος ζητώντας του καταλόγους των εκκλησιών και εξοπλισίων της Τύρου των Καθολικών, γιατί είχε ήδη συγκεντρώσει 2 καταλόγους από τις εκκλησίες και τα εξοπλίσια των Ορθόδοξων Ενωριών της Τύρου και ήθελε να τα εκδώσει όλα μαζί όπως και εκδόθηκαν εξάλλου. Ο επίσκοπος τον παρέπεμψε σε μένα. Εγώ ακόμα δεν είχα αρχίσει να εντρυφώ στα έγγραφα του αρχείου και δεν είχα υπόψη μου πολλά πράγματα, αλλά βρήκα ένα κατάλογο με τις καθολικές εκκλησίες της Τύρου του 1834. Τον αντέγραψα και τον έδωσα. Στη συνέχεια, επάνω εκεί, προσπάθησα να φτιάξω για τον κατάλογο του 1974, αλλά όπως μου είπαν αργότερα και συνάδελφοι, ήταν ατελής. Πόσα είναι τα εξοπλίσια της Τύρου? Φοβάμαι ότι δεν το ξέρει κανείς. Και έχω την εντύπωση ότι ο Μανώλης ο Παλαμάρης ευφιέστατα έβαλε στον τίτλο 800 συν εξοπλίσια της Τύρου. Ο ακριβής αριθμός παραμένει μάλλον άγνωστος. Και έχω την εντύπωση ότι για να μπορέσει να το βρει τον ακριβή αριθμό, λέγεται για την Καθολική Εκκλησία ότι υπάρχουν 3 πράγματα τα οποία ο Θεός δεν τα γνωρίζει. Και πόσες για παράδειγμα είναι οι καλόπληες. Πιστεύω ότι πρέπει να προσθέσουμε και ένα 4ο. Πόσες ακριβώς είναι οι εκκλησίες της Τύρου. Επειδή ο Μανώλης δεν τα κατάφερε να τα βρει, απευθύνθηκε στον Αριστίδη, τον Κοντογιώργη, και του είπε να πλησιάσει όσο πιο κοντά γινόταν το Θεό, ώστε να τα δει με τα δικά του μάτια με ένα ελικόπτερο. Και έτσι φωτογράφησε εκκλησίες και χωριά και εξοχές της Τύρου. Θα τα δείτε, θα τις δείτε τις φωτογραφίες, υπέροχες φωτογραφίες στο βιβλίο. Μήπως και έτσι θα τον δοθεί να μετρηθεί ο αριθμός. Για να έχει πει αυτός ο τίτλος σημαίνει πως δεν τα κατάφερε ούτε και έτσι. Αφού είναι 800 και θα μπορούσε να πει κάποιος είναι υπερβολικό. Ένας υπερβολικός αριθμός για ένα τόσο μικρό νησί. Ο αριθμός των εκκλησιών στην Τύρο ήταν από πάντα υπερβολικός. Ακριβώς πριν από 2-3 μέρες, το έλεγα και στον φίλο τον Αλέκο, τον Φλωράκη, σε ένα έγγραφο του 1583 έγινε μια ερώτηση στη Βενετία σε έναν πρώην διοικητή της Τύρου για το πόσες εκκλησίες είπε, υπάρχουν, δεν ξέρω. Πάντως είναι πάνω από 400 οι καθολικές. Υπερβολικός ο αριθμός, αλλά ακριβώς όπως και σήμερα θα λέγαμε υπερβολικός. Το υπερβολικό θεωρείται ότι ξεπερνά το φυσιολογικό. Αλλά έχω την εντύπωση πως σε εμάς τους τηλιάκους μας αρέσει το υπερβολικό. Και πιστεύω ότι άρχισε να αρέσει και στους μη τηλιάκους
κορίτσια μας, τα πανηγύρια μας, υπερβολικά πολλά. Αλλά αυτή είναι η ομορφιά. Σε ένα χωριό που έχει 5 εκκλησίες, λίγα μέτρα απόσταση, η μια από την άλλη, αφιερωμένο στον Άγιο Νικόλαο. 5 εκκλησίες στον Άγιο Νικόλαο. Πώς θα τις προλάβει ένας παπάς? Κάποτε υπήρχαν περισσότεροι, καθολικοί και ορθόδοξοι, και έτσι μπορούσαν και με αυτόν τον τρόπο να επιβιώσουν. Όλα αυτά όμως είναι ακριβώς εκείνη η υπερβολή που κάνει όμορφη την Τίνο και τη ζωή της. Εγώ πιστεύω ότι αυτή την υπερβολή, αυτό το υπερβολικό, την υπερβολικότητα, ξέρω αν υπάρχει λέξη, αυτή η υπερβολή πράγμα, φαίνεται φανερά μέσα σε αυτό το βιβλίο. Θα μπορούσε κάλλιστα ένας, για να δεν είχε με τίποτα άλλο να ασχοληθεί, να ζήσει κατά τη διάρκεια όλης της χρονιάς, πηγαίνοντας από πανηγύρι σε πανηγύρι, από εξοπλίσεις σε εξοπλίσεις, τρώγοντας εκεί. Αν προσθέσει λέει και τα μνημόσυνα, δεν μπορεί να ταΐσει και την οικογένειά του και άλλους ακόμα. Το τονίζουν πολύ. Το λένε πολύ. Και είναι αλήθεια. Υπερβολικό και τούτο εδώ το καλοκαίρι. Είπα σε κάποιον πριν, λίγες μέρες πριν την γιορτή της Παναγίας, ότι φέτος έχουν κάποια βιβλία να παρουσιαστούν στο κοινό. Υπερβολικά πολλά. Μέχρι τώρα έχουν παρουσιαστεί 4-5. Απομένουν κι άλλα. Μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου βιβλία να παρουσιάζουν. Βιβλία και περιοδικά. Που αναφέρονται στην Τίνο. Εγώ τη χαίρομαι αυτή την υπερβολή. Την απολαμβάνω. Γιατί είναι εκείνο το κερασάκι επάνω στην τούρτα που αν τυχόν και λείπει, θα πούμε ότι κάτι της λείπει, έστω κι αν η τούρτα είναι ολόκληρη. Αυτό το βιβλίο προσφέρεται σε όλους τους Τινιακούς και στους φίλους της Τίνου ως ένας οδηγός. Υπάρχει αυτή η έκφραση σήμερα και χρησιμοποιείται στις διεθνείς σχέσεις, οδικός χάρτης. Είναι ένας οδικός χάρτης για τη θρησκευτική και όχι μόνο ζωή της Τίνου. Θα ήθελα μόνο να πω ότι πολλά από τα έθιμα τα οποία έχουμε διατηρήσει έχουν χάσει λίγο την ψυχή τους και παραμένει μόνο το εξωτερικό περίφημα. Θα έπρεπε κάποια στιγμή εκείνοι οι οποίοι μπορούν να καταγράψουν ακριβώς όλο αυτό το πλέγμα εθήμων τόσο της καθολικής όσο και της ορθόδοξης κοινότητας της Τίνου, περνά μέσα από τα πανηγύρια και τα εξοπλίσια και τους
επιλογές οι δικές μας όταν θα έρθει η ώρα. Και έτσι, κάποια στιγμή, κάποιος να μας μνημονεύσει, όλους εμάς, όλους εκείνους οι οποίοι έβαλαν το λιθαράκι τους στην ανοικοδόμηση αυτών των υπερβολικά πολλών εξοπλισίων, αλλά και όλων εκείνων των ευσεβών προσκυνητών, οι οποίοι άνοιξαν την πόρτα είτε σε ένα πανηγύρι, είτε σε ένα περίπατο, είτε σε μια μοναχική εξερεύνηση του νησιού και μπήκαν μέσα, έκαναν το σταυρό τους, άναψαν ένα κερί και θυμήθηκαν και εκείνοι τους δικούς τους. Έτσι να μας θυμηθούν και εμάς κάποτε και να απευθύνουν στο Θεό μια προσευχή για την ανάπαυση της ψυχής μας. Ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει ο κύριος Αλέκος Φλωράκης, διδάκτορ, εθνολόγος και λαογράφος. Καλησπέρα σας και από μένα. Και είναι πάλι ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι εδώ με ένα διαφορετικό αυτή τη φορά λόγο. Όχι για λόγους και ομιλίες, αλλά για την παρουσίαση ενός βιβλίου το οποίο ξεχυλίζει από χρώματα και αρώματα, αλλά ξεχυλίζει επίσης από αγάπη για το νησί, από νοσταλγικές και όμορφες αναμνήσεις, αλλά και από σωστή και ολοκληρωμένη προσεκτική εργασία. Για τα πανηγύρια στην Τίνο ακούσαμε, είναι αμέτρητα, είναι όλα όμως καταπληκτικά, χαρμόσυνα, ευθρόσυνα, είναι πολλαπλή η σημασία τους, όπως πολύ ωραία ο κ. Κολάρος την ανέλησε και δεν θα επισέλθω, απλώς επισημαίνω την διάσταση τους, τη θρησκευτική με την ευλάβεια, ως έκφραση ευλάβειας των γυναικών που είναι πραγματικά πολύ έντονη. Το αποκορύφωμα είναι η Παναγία η Μεγαλόχαρη. Προϋπήρχε μια ευλάβεια στην Παναγία μεγάλη και στην Ορθόδοξη και στην Καθολική κοινότητα και το αποκορύφωμα της είναι η Παναγία η Μεγαλόχαρη, αλλά και προς όλους τους Αγίους. Είναι ένας τόπος στο πανηγύρι εφαρμογής μια σειράς εθνικών, πρακτικών και θρησκευτικής συμπεριφοράς. Αποτελούν δηλαδή μια τομή ανάμεσα στο ιερό και στο εγκόσμιο. Είναι όμως, έχουν και την κοινωνική σημασία που μας ανέλησε ο κ. Κολάρος, δηλαδή η σύσφυξη της κοινότητας, των κοινοτικών δεσμών, το πλησίασμα των ανθρώπων, την ψυχή των ανθρώπων, την κοινωνικότητα αυτή, την ανάπαυλα από τον όφθο της εργασίας. Τα παλαιότερα χρόνια οι γεωργικές εργασίες ήταν επίσης πολύ μοχλές. Όμως πόσες φορές δεν έτυχε να ρωτήσουμε όλοι μας που έχει αύριο πανηγύρι, ποιος έχει την τάδε εκκλησιά, πότε θα την πανηγυρίσει, πότε θα την αναστήσει. Εκτός από τις
πυρήνα ήταν μόνο του Νικόλα Παπαδάκη, του Ευστράτιου Σαμούχου, ένα λιολαχή της Άννας Κουλουμορκούλου, Οδοντίατο και το θρηνικό φορτηγό του Παρβατζοάννη Ανδριώτη από την Κόμη. Δύσκολα χρόνια, αλλά ωραία. Πόσες φορές τις χειμωνιάτικες μέρες σκέφτομαι όλα αυτά. Και ασφαλώς πολλοί από τους παλιότερους τα σκέφτονται. Έστω λοιπόν κι αν έχει αλλάξει η μορφή των πανηγυριών, η ουσία και το βαθύτερο μήνυμά τους δεν έχει αλλάξει. Αυτό το βιβλίο λοιπόν ξεκινά την παρουσίαση των πανηγυριών με ένα μεθοδικό